Γεια σου, Μιχαήλ. 25 και μετά ασχολείσαι. Γεια σου, Σκύμπλητη. Γεια σου, Άντι. Εσύ, εγώ είμαι 19. Γεια σου, user. Πάσω με 19. Πάμε λίγο tap-tap. Γιατί δεν κάνει κανείς tap-tap. Γεια σου, Μαρία. Α, ωραία. Γεια σου, Αφρίμ. Γεια σου. Γεια σου. Πάμε λίγο tap-tap. Μόνο σταμάτησε κάνει tap-tap. Από χθες οριακά νομίζω μόνο σταμάτησε. Ή αυτός ήταν άλλος σταμάτησε. Καλησπέρα. Τι κάνουμε, όπως είμαστε. Εσύ έκλεισες. Hello. Γεια σου, Μάξ. Στο μάτι. Μικρή στο μάτι, μεγάλη στο κρεβάτι. Είδες. Πού είσαι εσύ? Σπίτι μου είμαι. Thank you. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Λευτέρη. Γεια σου, Δημήτρη. Γεια σου, Ζαν. Γεια σου, Αριούλα. I love you. I don't know if you can take it. Σε ευχαριστώ. Thank you. Και είσαι τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχ, είσαι τέλειος. Love you. Πάμε λίγο. Αθήνα, όχι, μένω στη Θεσσαλονίκη. Δώσε και ένα φιλί. Αν μου δώσει ένα δώρο, θα σου δώσω ένα φιλί. Αν δεν μου δώσει κανένα δώρο, δεν θα σου δώσω κανένα φιλί. Πάμε λίγο το tap. Πω από 7 άτομα μόνο. Τι σκάτα. Πάμε λίγο το tap. Hello Γεωργία, γεια σου Περικλή. Στείλε τώρα λιοντάρι, όχι άλλη φορά. Μπας και μπει κανένα άτομο. Πάμε λίγο το top. Your Instagram. It's in my bio in TikTok. Τι ακριβώς σημαίνει αυτό, ρε Γεωργία? Θα έπρεπε να ξέρω. Πάμε λίγο, 5 άτομα έχω μπρο, 5 άτομα. 5 άτομα. Hello, Lucky. Έρχεσαι Αθήνα με ένα κάπα, όχι. Πάμε λίγο το top. Δεν σε ξέρω καν. Γεια σου. Για why. Whatever. Καλά, γιατί δεν κάνετε τα 8 άτομα, απλώς με κοιτάζετε. Hello, Άκη. Πώς είσαι? Τι κάνετε? Είμαστε πολύ καλά, κύριε Γιώργο, εσείς? Γεια σου, Ρεσπίρο. Γεια σου, Έρη. Άκη, πώς είσαι? Πάμε λίγο το tap. Πάμε λίγο το tap. Thank you, Άκη μου. Είσαι στην Ελλάδα, ναι. Άκη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι τέλειος. Τα φιλιά μου, Άκη.
Thank you. Hello, wow. Ακή. Ακή είσαι τέλειος. Ηράκλειο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Από τη Θεσσαλονίκη μένω. Πάμε λίγο το top. Γεια σου Γκέλο. Can I be for real? This is how I feel. Άκη, πόσο χρονών είσαι? Oh, you just my time. Θέλω να σε γνωρίσω. Μπορείτε να με βρείτε στη σελίδα μου αν θέλετε να γνωριστούμε. Το link μου είναι στο Instagram, το Instagram μου είναι στο bio στο TikTok. 27 και με τι ασχολείσαι, Άκη. Γιατί δεν μπορώ να μιλήσω. Καφέ δεν είσαι στη σελίδα μου καν. Όσοι δεν είστε στη σελίδα μου δεν έχετε καμία ελπίδα. Έχω κάπου ποτόν. Α, ωραία. Και πώς πάει αυτό? Thank you. Πάμε λίγο top. Γεια σου ρε user. Can I be for real? Hello Καστριότ. Τάλιο θα πάω. Δημήτρη, τότε να πω στη σελίδούλα μου. Το link μου είναι στο Instagram, το Instagram μου είναι στο bio στο TikTok. Άκη, πού μένεις? She's fine too. Γεια σου, Ελ Μπουλγάρο. Οκ, μικρή μου. Δημήτρη, πόσο χρόνο είσαι? Αθήνα, Πειραιά. Α, εγώ Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Όλοι από Αθήνα είστε. Όσοι με βλέπετε, ρε παιδιά. Γεια σου, ρε Πάνο. 35 και εσύ με τι ασχολείσαι, Δημήτρη? Λίγο είμαστε 8 άτομα, τουλάχιστον να γνωριστούμε. Λέει καβλητό. Οκ. Και με τι ασχολείσαι? Γεια σου, Λουά. Hello, Dasmir. Γιατί σταματήσεις tap καλέ? This is how I feel. Πολιτικός μηχανικός, και πώς πάει αυτό? Είναι δύσκολο εννοώ. Γεια σου, ενέντιο. Let's see what part of you. Γεια σου Μάριο. Κάντε ρε ταπ. Κάντε λίγο. 6 άτομα είμαστε. Hello Σάμπα. Γεια σου Ερμπάνια. Τι στο καλό. Πάμε λίγο. Γεια σου Σταμάτη ξανά. Γεια σου Τωμά. Κάντε ρε ταπ. Γεια σου user. Γεια σου Κακούλη. Δεν το πρόλαβα. Γεια σου Σέντο. Γεια σου Crazy. Καλά, έχουν κρυώσει οι πατούσες μου. Πρέπει να βάλω κάλτσες. Hello Θωμά. Γεια σου Μπίλη. Γεια σου. Hello Sergio. Πάμε λίγο το τάπο ρε παιδιά. Τώρα τελειώνω Αγγλία, το μεταπτυχιακό μου και μετά πήγα στο γραφείο του αντί για δουλειά. Α, ωραία. Αθήνα που? Μου είπες. Ναι. Πάμε λίγο το ταπ. Καλησπέρα Γοργόνα, πώς είναι? Είμαι πολύ καλά. Εσύ, Αχμάτ, πώς είσαι? Πώς ήταν η μέρα σου? Τέλεια η σελίδα σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ Σταμάτη. Ακούστε το Σταμάτη. Το link μου είναι στο Instagram, το Instagram μου είναι στο bio στο TikTok. Hello Παναγιώτη.
Πάμε λίγο το ταπ. Τα γραφεία Γλυφάδα και Φυσιά, οκ. Έλα, γεια σου, τι κάνεις, πώς είσαι? Hello Δημήτρη. Πώς είμαστε ρε παιδιά? Γεια σου, user. Πάμε ταπ. Κι άλλος user, γεια σου user. Γεια σου Θοδωρή. Πάμε λίγο ταπ ρε παιδιά. Ελεύθερη είσαι, ναι, ελεύθερη και ωραία θα πω. Hey sexy boy. Ναι, το link μου είναι στο Instagram, το Instagram μου είναι στο bio, στο TikTok. Thank you. 38 φοράω. Πάμε λίγο το tap όμως. Mr. Saxo Baby. Πάμε λίγο. Καλησπέρα Μιχάλη, πώς είσαι, τι κάνεις, πόσο χρονών είσαι? Hello, ξενούχης. Κάνε ένα κοντινό, δεν κάνω κοντινό. Δεν έχουμε κόσμο για να κάνω κοντινό. Μπορείς όμως να μπεις στη σελίδα μου, το link μου είναι στο Instagram, το Instagram μου είναι στο bio, στο TikTok. Hello, Σεραφείμ, γεια σου Σταμάτη. Θέλετε να κάνουμε κάτι μαζί, δεν σε ξέρω. Δεν σε ξέρω, πάμε το τάπ. Γεια σου Ελένη, γεια σου Παύλο, γεια σου Μάκη. Γεια σου Ιωάννη. Είσαι όμορφη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you. Θα με ξέρεις σιγά σιγά. Αν δεν είσαι στη σελίδα μου δεν μπορούμε να γνωριστούμε. Το link μου είναι στο Instagram, το Instagram μου είναι στο bio, στο TikTok. Hello Παύλο. Πόσα θες? Κωστατή. Τι. Πάμε λίγο tap. Μη πέφτουμε ξανά, μη. Hello. Στείλε ένα λιοντάρι και θα τα φέρω κοντά. Άμα στείλεις ένα λιοντάρι. Αλλιώς μπες στη σελίδα μου. Hello, ισορροπιστή. Πάμε λίγο το. Γεια σου Νίκο. Γεια σου Λέφτα. Πάμε λίγο το tap γιατί πέσαμε πάλι. Γιατί... Γεια σου Ρενάκη. Καλά, εγώ πώς έκανα like στον αυτό μου. Γεια σου Γιάννη, γεια σου Μασίνα. Γεια σου user. Γεια σου David. Πάμε λίγο tap. Γεια σου Μάικ. Γεια σου Μαρία. Γεια σου Ράνια. Κάνε focus. Εγώ σου είπα τι πρέπει να κάνεις. Όντως δύο επιλογές. Πάμε tap. Γεια σου user. Πάμε λίγο tap. Γεια σου Παΐση. Γεια σου Παύλο. Πάλι πέσαμε. Δεν το πιστεύω. Πάμε λίγο. Γεια σου Νίκο. Δεν θέλω στη PayPal. Θέλω στη σελίδα μου. Ή ένα λιοντάρι, είναι πολύ απλό, έχεις δύο επιλογές. Γιατί διαλέγεις το τρίτο που είναι ό,τι θέλει το κεφάλι σου? Αχ,
10 άτομα πάλι. Γεια σου Λιλ. Τελεία. Πάμε λίγο το. Τι πατάω μωρέ. Ό,τι να είναι πατάω. Πάμε ταπ. Γεια σου Τζον. Πάμε λίγο, γεια σου Μανώλη. Λοιπόν, πάλι δεν έχουμε κόσμο, οπότε γεια σου Σούλα. Αν είναι, εγώ θα κλείσω και θα πάω στο σελίδουλο μου, οπότε όσοι θέλετε να γνωριστούν, ελάτε εκεί. Το link μου είναι στο Instagram, το Instagram είναι στο μπαρί στο TikTok. Κάντε μου και follow στο Instagram, θα ανοίξω και αύριο live. Αυτά. Φιλάκια.